Δεινόσαυροι. Αυτά τα μαγευτικά πλάσματα εμφανίζονται σχεδόν παντού. Σε ταινίες, βίντεο παιχνίδια, βιβλία και ντοκιμαντέρ. Όμως ποια είναι η ιστορία πίσω από αυτά τα μαγευτικά πλάσματα? Σήμερα λοιπόν θα μάθετε όλη την ιστορία των δεινοσαύρων. Η ιστορία μας ξεκινάει στα τέλη της Τριαδικής, όπου οι δεινόσαυροι δεν ήταν ακόμα σε όλο τον πλανήτη και κυριαρχούσαν άλλα είδη ερπετών. Ένα είδος τέτοιου ερπετού ήταν και ο Ποστόσουχος. Υπήρχαν όμως και κάποια πρώιμα είδη δεινοσαύρων, όπως ο Κυλόφυσης. Μερικοί ακόμα πρώιμοι δεινόσαυροι ήταν ο Ιωράπτορας, αλλά και ο Ερεράσαυρος. Υπήρχε επίσης μια ομάδα φυτοφάγων δεινόσαυροι ονόματι Προσαυρόποδα, στα οποία άνοικε και ο Πλατεόσαυρος, ένα τέτοιο είδος δεινόσαυρου. Όμως η μέρα που θα κυριαρχούσαν οι δεινόσαυροι παγκοσμίως θα ερχόταν σύντομα, μιας και έγινε μια μεγάλη έκρηξη που αφάνισε όλα τα μη δεινοσαύρια ερπετά. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, οι δεινόσαυροι παίρνουν την σκανδάλη. Και από την Τριαδική περνάμε στην Ιουρασική, στην οποία τα φυτοφάγα ζώα μεγαλώνουν σε μέγεθος, όπως και τα σαρκοφάγα. Μερικά πολύ γνωστά ζώα από την Ιουρασική είναι ο διπλόδοκος, ο απατόσαυρος, ο βραχιόσαυρος και ο στεγόσαυρος. Μερικά πολύ γνωστά αρπακτικά από την Ιουρασική είναι ο σαυροφαγάναξ, ο αλόσαυρος, ο τορβόσαυρος και ο κερατόσαυρος. Και μετά την Ιουρασική έρχεται η Κρητιδική, όπου εδώ εμφανίζονται οι στάρ των δεινοσαύρων. Ένας πολύ γνωστός στάρ των δεινοσαύρων δεν είναι άλλος από τον πασίγνωστο τυρανόσαυρο Ρεξ. Ένας ακόμα στάρ είναι και ο Τρικεράτοπας, ο Αγγυλόσαυρος με το δυνατό του σφυρί σαν ουρά, τον Γιγανοτόσαυρο της Αργεντινής, τον Καρνόταυρο τον Σαρκοφάγο Ταύρο, τον Βελοσιράπτορα, τον πολύ γνωστό, και τον Αργεντινόσαυρο, τον μεγαλύτερο δεινόσαυρο που περπάτησε ποτέ στη γη. Όμως, κυρίες και κύριοι, όλα αυτά τα θαύματα τελείωσαν όταν έπεσε ο μετεωρίτης στα τέλη της Κρητιδικής πριν από 65 με 66 εκατομμύρια χρόνια. Αυτή η στιγμή θέλω να διαγραφεί από την μνήμη μου. Μερικά ακόμα είδη δεινοσαύρων που έσαν την Κρητιδική ήταν ο Πεκτινόδοντας, ένα είδος τροόδοντα, ο Πρωτοκεράτοπας, ο Μεγαράπτορας, ο Γοργόσαυρος, ο Τορόσαυρος, ο πασίγνωστος Παρασαυρόλοφος και ο λιγότερο γνωστός Εντμοντόσαυρος. Επίσης, κατά την εποχή των δεινοσαύρων υπήρξαν κάποια ζώα τα οποία δεν ήταν δεινόσαυροι, όπως ο δεινόσουχος, ένα είδος κροκόδιλου, και ο Κουετζαλκόατλ, ένα είδος πτερόσαυρου. Κάποιοι αναρωτιούνται, υπάρχουν ακόμα δεινόσαυροι, πώς εξελίχθηκαν? Λοιπόν, ο πιο κοντινός συγγενής των δεινοσαύρων είναι τα πτηνά. Οπότε πρακτικά τα πουλιά είναι δεινόσαυροι. Δηλαδή μια κότα, ένα περιστέρι και ένας αετός ισούται με έναν τυρανόσαυρο. Και μια γαλοπούλα με έναν βελοσιράπτορα, Χριστέ μου. Τέλος πάντων, κάποιοι μπορεί να μην το έχετε χωνέψει, αλλά πρέπει να το χωνέψετε. Σας το λέω τώρα μαζημένα. Συγγνώμη. Τέλος πάντων. Αυτό εδώ πέρα ήταν το βίντεο. Κάντε like και subscribe και τα λέμε.